Ναι, γεια. Τώρα. Ωραία, follow me να πάμε μέχρι τον Οδυσσέα. Πάμε για να κάνουμε. Λοιπόν, η σημερινή περιφέρεια είναι Τζέφρι. Όχι, όχι, δεν ρωτάτε την αγάπη. Αυτά τα δικά σας είναι. Ναι, ναι, είναι διάφορα βιβλία που έχουν βγει από διάφορους, Ωραία, έτσι. αυτά έχω προμηθευτεί. Κάνε και το φίλο. Δημοσίευσε. Όχι βίντεο, φωτογραφία. Νικό, Ε, δεν μπορεί να φανεί για αυτό, παρακαλώ. Добро.